Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Εκ μέρους του Συλλόγου των Βλάχων της Βέρειας, σας καλωσορίζω στην απόψινή εκδήλωση που είναι αφιερωμένη στη μνήμη του ιδρυτικού μέλους του Συλλόγου και βλάχου τραγουδιστή Γιώργου Μανέκα. Μετά από αναβολή για λόγους υγειονομικούς, η σημερινή εκδήλωση πραγματοποιείται στις συνθήκες πένθους του ελληνικού λαού για τα 57 αθώα θύματα που εγκληματικά έχασαν τη ζωή τους στα τέμπη. Υπάρχει ένας ισχυρότερος λόγος να μνημονεύει κανείς τον άνθρωπο, εκτός από την ενδεχόμενη αναγκαιότητα και το αξιαγάπητο του δράματος. Ο λόγος αυτός είναι ότι εμείς, όπως όλα τα ζώα, οι πιο τέλεια σχεδιασμένοι μηχανισμοί στο γνωστό σύμπαν, κουβαλούμε μέσα μας κι άλλους και δει πολλούς περισσότερους από όσους μας καθόρισαν βιολογικά. Έχουμε μέσα μας βιώματα, ακούσματα, εικόνες, χάδια, φιγούρες, μυρωδιές, που σε στιγμές που δεν υποδιόμαστε ρόλους κοινωνικούς, μετουσιώνονται σε σκέψεις, στάσεις, συμπεριφορές, ακόμα και σε κινήσεις του σώματος, εκφράσεις του προσώπου, ηχούγια, ιδιοτροπίες. Με αυτή την παραδοχή είναι περίεργο γιατί πολλές φορές εμείς οι άνθρωποι δεν αναζητούμε τις καταβολές μας. Αρνούμαστε να κοιτάξουμε στα μάτια τον ίδιο μας τον εαυτό, την παιδική μας ηλικία, τη μνήμη, τη μόνη μας τελικά πατρίδα. Σε όλη μας τη ζωή είμαστε εξαρτημένοι από αυτή την αλήθεια. Είτε την αποδεχόμαστε και την κατανοούμε, είτε αντιστεκόμαστε και θελοτυφλούμε. Αγαπητοί φίλοι, αγαπητές φίλες, απόψε όλοι και όλες μαζί θα ταξιδέψουμε νοερά προς αναζήτηση αυτής της αλήθειας με σύμβολό μας και καθοδηγητή τον αγαπημένο μας Γιώργο Μανέκα που έφυγε από κοντά μας τον Δεκέμβριο του 2021. Πρώτα όμως θα ήθελα να καλέσω στο βήμα τον πρόεδρο του Συλλόγου Βλάχων Βέρειας, κύριο Γιάννη Κίτσο, να απευθύνει ένα χαιρετισμό. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Με τη σειρά μου σας καλωσορίζω στην απόψινή εκδήλωση, με την οποία ο Σύλλογος μας θέλει να τιμήσει τη μνήμη του Γιώργου Μανέκα, εκπληρώνοντας την υπόσχεση που είχε δώσει 15 μήνες πριν, την ημέρα του ευνίδιου θανάτου του. Ο Σύλλογος μας τιμά απόψε το ιδρυτικό μέλος του, Γιώργο Μανέκα, που έφυγε το 2021, προβάλλοντας μέρος του έργου του που αποτελεί μια ιστορική σημασίας πολιτιστική παρακαταθήκη για όλους τους βλάχους και πηγή έμπνευσης για τους νέους και τις νέες. Θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους και όλες εσάς που είστε σήμερα εδώ μαζί μας και τιμάτε με την παρουσία στη μνήμη του Γιώργου Μανέκα και αποδεικνύεται με αυτόν τον τρόπο πόσο αγαπητός ήταν και θα είναι ο Γιώργος όχι μόνο στην τοπική κοινωνία, αλλά ανάμεσα στους βλάχους ολόκληρου του κόσμου. Την εκδήλωση σήμερα τιμούν ο εκπρόσωπος του Μητροπολίτη μας, πατήρ Σωσήπατρος Πιτούγιας, η πολιτική, ο κύριος Κωνσταντίνος Μποριαζίδης, δήμαρχος Βέρειας, η κυρία αντιδήμαρχος Βεδίας Ερμούλα Τζίμα, ο πρόεδρος της ΔΕΙΑΒ Στέλιος Διαμαντής, η αντιδήμαρχος κυρία Μπαζαρά Γεωργία, ο αντιπρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου κύριος Πυρηνός Δημήτριος, καθώς επίσης και οι εκπρόσωποι των συλλόγων, ο πρόεδρος του Συλλόγου Περιβολιωτών Μαθίας και αντιπρόεδρος της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Συλλόγου Βλάχων, κύριος Δαρτακούλης Γεώργιος, η πρόεδρος του Συλλόγου Βλάχων Νάουσας και η ειδική γραμματέας της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Συλλόγου Βλάχων, η κυρία Τζιμολή Παρκοντούλα. Επίσης, τους εκπροσώπους του Συλλόγου Βλάχων Νομού Στερών Γεωργάκης Ολύμπιος, τον πρώην πρόεδρο της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Συλλόγου Βλάχων και κύριο Στέργιο Τσιλιμή. Επίσης, τους εκπροσώπους από το Σύλλογο Περιβολιωτών Μαγνησίας, Γεωργάκης Γίτσης και το Σύλλογο Αριστοτέλης Τριλόφων. Απόψε θα περιδιαβούμε στη ζωή και τον Γιώργο του Γιώργου Μανέκα, μέσα από ένα μουσικό ταξίδι κατά το οποίο θα αποδοθούν ζωντανά τραγούδια από νέους ερμηνευτές, καθώς και το τμήμα χοροδίας του Συλλόγου μας. Και με τη συνοδεία της ορχήστρας του κυρίου Δημήτρη Παράσκου και του Φώτη Καραβιώτη. Στη διάρκεια της εκδήλωσης θα παρουσιαστεί ακόμη και η νέα έκδοση του Συλλόγου «Ο Ερχομός», που είναι επίσης αφιερωμένη στη μνήμη του Γιώργου Μανέκα.
και περιλαμβάνει πολυσέλιδο έθετο και διπλό CD με 19 βλάχικα τραγούδια. Παράλληλα, θα προβληθεί μέρος οπτικοακουστικού υλικού από την ομότιλη παραγωγή του Συλλόγου Βλάχων Βέρειας. Στο σημείο αυτό, αξίζει να εκφράσουμε και δημόσια τις ευχαριστίες μας προς τον κύριο Γεράσιμο Καλιγά, ιδιοκτήτη των Κέντρων Ξένων Γλωσσών Λέξης, που διακρίνεται για την ευαισθησία στα πολιτιστικά θέματα και διότι πάντοτε στέκεται αρρωγός στις προσπάθειες που κάνουμε. Η υποστήριξή του ήταν πολύτιμη και καθοριστική για την υλοποίηση αυτής της έκδοσης. Ευχαριστίες οφείλουμε και στο συνεργάτη του, κύριο Δημήτρη Μεϊμαρίδη, για την άψογη συνεργασία στο στάδιο της επιμέλειας. Ευχαριστούμε επίσης τον κύριο καθηγητή Κοινωνικής Λογογραφίας του Πανεπιστημίου Ανίνων και τον φίλο και του συλλόγου μας, κύριο Βασίλη Νετσιάκου, που έγραψε μερικά λόγια στο ένθετο της έκδοσης, διαφωτίζοντας την έννοια της συλλογικής δήμης. Φυσικά, ευχαριστούμε όλους τους συντελεστές της απόψινής εκδήλωσης και τους μουσικούς που συμμετείχαν στο στάδιο της παραγωγής της έκδοσης «Ο Ερχομός Αθηλοκερδός». Σε αυτό το σημείο, επιτρέψτε μου, εκ μέρους του Συλλόγου Βλάχων Βέρειας, να καλέσω στο βήμα τη σύζυγο του Γιώργου Μανέκα, την κυρία Συρμούλα Πέτκου Μανέκα, για να της αποδώσω τιμητική πλακέτα post-mortem στο ειδόνι των Βλάχων για την πολύτιμη συμβολή στην ιστορία και τον πολιτισμό των Βλάχων. Κυρία Συρμούλα, παρακαλώ να έρθετε. Θα μπορούσα να μιλώ ατέλειωτες ώρες για τον Γιώργο, για τη δράση του ως άνθρωπος, ως ερμηνευτής, ως μέλος του Συλλόγου και ως δασκάλου του βλάχικου τραγουδιού και εμπνευστή της νέας γενιάς. Ωστόσο, τα λόγια δεν αρκούν για να περιγράψω το μεγαλείο της ψυχής και της φωνής του Γιώργου. Καλύτερα απόψε να αφήσουμε να μιλήσει για τον Γιώργο η μουσική και το τραγούδι του. Σας ευχόμαστε όλους καλή ακρόαση και καλά να περάσετε. Πέρασαν 15 μήνες από το πρωινό εκείνης της Μαύρης Δευτέρας του 2021, μετά τα Χριστούγεννα, όταν ακούστηκε το μαύρο και θλιβερό μαντάτο. Ο Γιώργος Μανέκας, το ειδόνι όχι μόνο του Βέρνιου, αλλά και όλων των βλάχων της πατρίδας μας και των Βαλκανίων, σίγησε. Η καρδιά του τον πρόδωσε, 1-2 μέρες πριν κάνανε όνειρα. Η φυσική του παρουσία σε αυτόν τον πρόσκαιρο αλλά όμορφο κόσμο τερματίστηκε αναπάντεχα. Πουλιά από το Βέρνιο σκόρπισαν το μαύρο μαντάτο σε όλα τα Βαλκάνια. Ο βλάχικος κόσμος τον θρήνησε αληθινά. Όχι μόνο γιατί έχασε την αντιπροσωπευτική του φωνή, τη φωνή που στο ηχόχρωμά της και στο λυρισμό της κουβαλούσε την ιστορία των βλάχων, αλλά γιατί έφυγε, ενώ είχε να δώσει πολλά, ένας γνήσιος, ατόφιος, αληθινός άρχοντας. Όμως για μας ο Γιώργος δεν έφυγε. Ζει καθημερινά δίπλα μας. Νιώθουμε την παρουσία του παντού. Ακούμε τα τραγούδια του. Το βλέπουμε σε βίντεο σε διάφορες πρωταγωνιστικές δράσεις του Συλλόγου. Νομίζουμε ότι θα χτυπήσει το τηλέφωνο και θα ακούσουμε τη φωνή του. Δεν θέλουμε να πιστέψουμε στην απουσία του. Σε στιγμές περισυλλογής, περνάει σαν κινηματογραφική ταινία η ζωή του μπροστά από τα μάτια μας. Buenos
Γεννημένος ο Γιώργος στη Βέρεια, αγώνας οικογενειών. Ο γόνος οικογενειών από το Σέλι και την Τόλιανη, την Κουμαριά, τους Νικαίους και τους Παζαραίους, με ιστορία γενεών στο τραγούδι και με βαθιές ρίζες στην παράδοση, είχε βιωματική σχέση με αυτή. Οι Νικαίοι και οι Παζαραίοι, μόνοι τους, κατά πως όλοι παραδέχονται, προτού τα όργανα επενδύσουν στο τραγούδι, κάλυπταν με τις πολύ καλές φωνές τους νύχτες ολόκληρες στους γάμους, στους αραβώνες, στα γλέντια. Ως πρόσφατα, πέθανε πριν 3 μήνες, ο θείος του Λεωνίδας Νίκας, αδελφός της μάνας του Γιώργου, πάνω από τα 90. Όταν τραγουδούσε, θαρείς και χαίρονταν τα βουνά, οι χαράδρες, οι ρεματιές, όλοι οι βλάχοι. Σε τέτοιο περιβάλλον μεγάλωσε και γαλοκύθηκε ο Γιώργος Μανέκας, με το βλάχικο τραγούδι, την παράδοση και την ιστορία των βλάχων. Δεν είναι τυχαίο ότι από πολύ μικρό στο δημοτικό σχολείο οι δάσκαλοι τον επέλεγαν να τραγουδήσει, όπως ο ίδιος ομολογεί σε συνέντευξή του, στις σχολικές γιορτές και να έχει πρωταγωνιστικό ρόλο στις διάφορες αναπαραστάσεις. Στα εφηβικά του χρόνια τραγουδούσε με φίλους σε ταβερνάκια της Βέρειας και με άλλες ευκαιρίες. Με συνοδεία κλαρίνου, πρώτη φορά τραγούδισε στο στρατό σε γιορτή του Πάσχα. Ασχολήθηκε με το δημοτικό τραγούδι και ιδιαίτερα με το βλάχικο. Τα πρώτα του μουσικά ερεθίσματα ήταν τα βλάχικα τραγούδια που τραγουδούσε ο πατέρας του. Μετέπειτα άκουγε δίσκους και κασέτες με δημοτικά τραγούδια της νεανικής του εποχής, δηλαδή της δεκαετίας του 70. Κυρίως υπηρώτικα των τραγουδιστών Μπέλου, Σιάτρα και Τσάκη. Άκουγε επίσης τους γνωστούς κλαρινίστες όπως τον Τάσο Χαριά, τον Γρηγόρη και Σταύρο Καψάλη, τον Απολέοντα Δάμο, τον Ζήση και τον Κώστα Τσιωτίκα, τον Μινά και τον Γιώργο Μπέτσιο, τον Νίκο Φιλιππίδη και άλλους, με τους οποίους αργότερα συνεργάστηκε σε συναυλίες και σε εκδηλώσεις. Καλλιτεχνική φύση ο Γιώργος, λίγο πριν την ίδρυση του Συλλόγου, δραστηριοποιήθηκε στον Όμιλο Φίλων Θεάτρου της Βέρειας και συμμετείχε σε κάποιες παραστάσεις. Η ίδρυση στις αρχές της τρίτης δεκαετίας της ζωής του αποτέλεσε μια αμφίσιμη διπλή ευνοϊκή συγκυρία. Ο Σύλλογος έδωσε το χώρο να αναπτύξει ο Γιώργος το πηγαίο θετικό ταλέντο του, την ανεπανάληπτη μελωδική αισθητική φωνή του, αυτό το χάρισμα της φύσης. Και από την άλλη, η ανασχόλησή του έγινε πιο συστηματική και ο Γιώργος εξελίχθηκε με το ζήλο που διακρίνει τους ερασιτέχνες, τους πραγματικούς εραστές της τέχνης, σε έναν ακαταπώνητο συλλέκτη και μοναδικό γνήσιο εκφραστή του βλάχικου τραγουδιού. Διετέλεσε επί πολλές θητείες μέλος στο Διοικητικό Συμβούλιο του Συλλόγου Βλάχων Βέρειας, καθώς και αντιπρόεδρος και πρόεδρος. Συνέβαλε τα μέγιστα από κάθε θέση στην ενδυνάμωση του Συλλόγου. Ήταν ένας πραγματικός στρατιώτης και στην προσπάθεια για την ανάδειξη του βλάχικου πολιτισμού και τη διάσωση της βλάχικης γλώσσας. Τα ενδιαφέροντά του εστιάστηκαν στην παράδοση και στο βλάχικο τραγούδι, με το οποίο ασχολήθηκε επισταμμένα περίπου 40 χρόνια. Καρπός αυτής της ανασχόλησης είναι 2 δίσκοι βινιλίου με κασέτες και CD για λογαριασμό του Συλλόγου των Βλάχων της Βέρειας, που ηχογραφήθηκαν στο στούντιο του Νίκου Παπάζογλου στη Θεσσαλονίκη, καθώς και 4 CD προσωπικά, όλα με βλάχικα τραγούδια. Ένα από αυτά τα τραγούδια είναι το ερωτικό «Μωρ Αλμπαμιάν», «Μωρ άσπρη μου». Συμπεριλαμβάνεται στην πρώτη μουσική έκδοση του Συλλόγου, με τίτλο «Τραγούδια από το Σύλλογο Βλάχων Βέρειας», η οποία εκδόθηκε στη Θεσσαλονίκη το 1987. Απόψε το ερμηνεύει η Λέμη Γατοπούλου.
χοροδία που λειτουργεί εδώ και πολλά χρόνια στο Σύλλογο και με πολύ μεγάλη συμμετοχή, η οποία εκπροσώπησε επάξια το Σύλλογο σε πολλές εκδηλώσεις. Με τη φωνή του στήριξε όλες τις εκδηλώσεις του Συλλόγου, τους ετήσιους χορούς, τις δράσεις του Τμήματος των Γυναικών, τους χορούς της Νεολαίας στην Ιράμια, τις βλάχικες βραδιές στο Σέλι, την παραμονή του 15 Αύγουστου, τους καπεταναίους κάθε χρόνο στις αποκριές και τα 6 από τα 10 πρώτα ανταμώματα των βλάχων που έγιναν στο Σέλι. Ηγήθηκε του μεγάλου χορού των βλάχων στην αίθουσα τελετών του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, στις εκδηλώσεις του Λαϊκού Χειμώνα τον Γενάρη του 1994, στη συνεργασία με τον Γιώργη Μελίκη. Στο πλαίσιο της Εβδομάδας Παράδοσης το 2000, πρωταγωνίστησε στο βλάχικο γάμο που οργάνωσε ο Σύλλογος, καθώς και σε διάφορες αναπαραστάσεις δρόμενων από τη βλάχικη ζωή στου χρόνου τα γυρίσματα. Η φωνή του ακούστηκε από τη Θεσσαλονίκη ως την Αθήνα, σε μεγάλα αστικά κέντρα της Ελλάδας και σχεδόν σε όλα τα βλαχοχώρια. Ιούλιος, Αύγουστος, Τσεμαριλάδο, Σαρτιαπλό. Στις διηγήσεις, τα καλοκαίρια, σε τόπους που δεν έζησαν, μα μόνο εκεί γυρίζουν. Οι ζωντανοί ζητούν να ακούσουν ζωντανά τα μυρολόγια τους. Με παράπονο καταδέχονται την αθανασία των δεινών. Συμφιλίωση ή ξόρκη. Εσείς βουνά καημένα, εσείς θάνατο δεν έχετε. Ερμηνεύει ο Κωνσταντίνος Μένιος. Voila.
κατέγραψε και ζωντάνεψε το βλάχικο τραγούδι στην καθημερινότητα, στα γλέντια, στις χαρές, στις διάφορες εκδηλώσεις και στις παραστάσεις του συλλόγου. Η φωνή του γρήγορα ξεπέρασε τα τοπικά όρια, απλώθηκε σε όλη την Ελλάδα και έγινε αναγνωρίσιμη σε όλα τα Βαλκάνια. Μετέφερε τον αυθεντικό λόγο και τη μελωδία του βλάχικου τραγουδιού και στη Νότια Γαλλία με το Σύλλογο Βλάχων Βέρειας, στο πλαίσιο πολιτιστικών ανταλλαγών του Δήμου Βέρειας με πόλεις της Μασσαλίας. Στην Ελβετία, στο Λουκάνο, το 1985, σε εκδηλώσεις που οργάνωσε η ελληνική κοινότητα του Καντονίου για τα 700 χρόνια από την ίδρυση της Ομοσπονδίας της Ελβετίας, σε φεστιβάλ χορού μεσογειακών χορών στο Κάλιαρι της Σαρδινίας τον Αύγουστο του 1985, στην Ιταλία, στο Βουκουρέστι, όπου και τιμήθηκε για την προσφορά του στη διατήρηση της βλάχικης παράδοσης από τον Πολιτιστικό Σύλλογο Βλάχων Βουκουριστίου Μπάνα Αρμανιάσκα σε πολιτιστικές εκδηλώσεις στη Κωνσταντζα. Αλλού, σε συνευλία για το βλάχικο τραγούδι στην ιστορική Μοσχόπολη, στην εκδήλωση Φαντάνα τη Μάλαμα στα Σκόπια το 2001 και σε όλη τη Νότια Βαλκανική. Η συμμετοχή του σε κάθε εκδήλωση ήταν και τιμητική και σημαντική, γιατί ήταν η καθεμιά χωριστά μια προσπάθεια καταγραφής της πτυχής του βλάχικου πολιτισμού και της διάσωσης της γλώσσας. Όμως, όπως ο ίδιος αναφέρει στη συνέντευξή του, τρεις ήταν οι καθοριστικές. Η πρώτη, στον κινηματογράφο Καπρίνη στη Βέρεια το 1982, γιατί έθεσε τα θεμέλια για την αναγέννηση του βλάχικου τραγουδιού. Η δεύτερη εκδήλωση που τον καθόρισε
η διαβαλκανική εκδήλωση στον χώρο τεχνών, εδώ που είμαστε και απόψε, το 2006, με θέμα το βλάχικο τραγούδι στα Βαλκάνια, αφιερωμένη στην ειρήνη, με συμμετοχή τραγουδιστών και χοροδιακών σχημάτων από την Αλβανία, τη Βόρεια Μακεδονία πια, τη Φύρον, τη Βουλγαρία και τη Ρουμανία, κοντά στα χορευτικά συγκροτήματα και τη χοροδία του Συλλόγου Βλάχων Βέρειας και του Συλλόγου Βλάχων Φοιτητών Θεσσαλονίκης. Γιατί συνέδεε παλιά κομμένα νήματα επικοινωνίας με τους Βαλκάνιους βλάχους. Και η τρίτη, στο Λονδίνο, γιατί άνοιγε τα φτερά του βλάχικου τραγουδιού στις πολιτιστικές πρωτεύουσες του κόσμου. Κάνουμε εκδηλώσεις πάρα πολλές και στιγμές ιδιαίτερες. Μια εκδήλωση που κάναμε στο Λονδίνο, μια ομάδα από το Σύλλογο Βλάχων Βέρειας, πήγαμε και τραγουδήσαμε βλάχικα τραγούδια στα πλαίσια του μήνα παραδοσιακής μουσικής που κάνανε οι Έλληνες στο Λονδίνο. Και τραγουδήσαμε, ήταν μια φοβερή εμπειρία, γιατί εμείς πήγαμε να τραγουδήσουμε βλάχικα τραγούδια. Συνήθως, όπου πηγαίναμε, ξέραμε ότι θα μας υποδεχτούν βλάχοι, είτε σε πόλεις, είτε σε χωριά, τουλάχιστον κάποιοι, ή αν όχι όλοι, κάποιοι θα ήταν βλάχοι. Και θα μας αποδεχόταν σαν βλάχους και θα παίρναμε και άλλο θάρρος εμείς. Εκεί όμως ξέρουμε ότι πηγαίναμε σε έναν ξένο τόπο που ήταν άγγελοι και λέγαμε τι δουλειά έχουμε τώρα εμείς, κάτσε να τραγουδούσαμε σε ένα θέατρο τουλάχιστον 500 ατόμων, που ενώ 6 άρχισε η εκδήλωση, 6 παρατέταρτο πέρασε από τη σκηνή, μέσα από τα καθίσματα, και ήταν άδειο το θέατρο και 6 ώρα με το που ξεκίνησε, γιατί ξεκίνησε ακριβώς έτσι, στο πρώτο τραγούδι σύστηκε αίθουσα από τα χειροκροτήματα, που σημαίνει ότι γέμισε. Επειδή δεν βλέπαμε καλά, μας χτυπούσαν τα φώτα, μετά όταν συνηθίζαμε στο σκοτάδι, είδα τις πρώτες σειρές ανθρώπους με μπλοκάκια, με στυλούς που σημειώνανε, και από ό,τι έμαθα αργότερα ότι ήταν άνθρωποι μουσικολόγοι, ειδικοί στα τραγούδια. Βέβαια αυτοί τώρα βλάχικα δεν καταλαβαίναν, αλλά καταλαβαίναν τα πατήματα του τραγουδιού, τον ήχο του τραγουδιού σαν μελωδίες. Δηλαδή και εμείς ακούμε αγγλικά εδώ πέρα, ξέρουμε αγγλικά όλοι μας, ποτέ. Αλλά τον άλλον δεν λέει μουσική. Η μουσική δεν έχει όρια, είναι παγκόσμια. Ο καθένας μπορεί να πει ό,τι θέλει. Και πώς χτυπάει στο φτύλι. Και ήταν μια φοβερή εμπειρία, γιατί ήμασταν σε ένα ξένο τόπο που δεν είχε ούτε μισοβλάχο μέσα. Ήταν όλοι Άγγλες με θέατρες, αλλά που δεν μας αποδέχτηκαν λόγω ότι ακούγανε μουσική, ακούγανε τραγούδι, τίποτα παραπάνω. Μέχρι σήμερα, πέρασαν σχεδόν 40 χρόνια, δεν βλέπω τέτοια πράγματα όσο να συμβαίνουν στα μάτια. Λονδίνο, 1989. Ανδρικές φωνές του συλλόγου ξεναγούν αερά μέσα από το βλάχικο τραγούδι, ένα κατάμεστο θέατρο στο δικό του τόπο, σχεδόν 3.000 χιλιόμετρα μακριά. Η εμφάνιση αυτή έγινε στα πλαίσια παραγωγής του BBC στην εβδομάδα παράδοσης που εντασσόταν στο μήνα ελληνικού τραγουδιού. Ένα από τα ακούσματά τους που μοιράζονται με το κοινό είναι το «Μπάγκος» του Λία Πιτίνη, τραγούδι αρβανιτοβλάχικο. Αμέσως τώρα, ένα επίσης αρβανιτοβλάχικο τραγούδι, γέννημα της μοναχικής ζωής των Κυρατζίδων, που μας ταξιδεύει στην άκρη της θάλασσας. Μάρτζινα Διαμάρη, ερμηνεύει ο Νίκος Ταμανίκης.
με την ιδιαιτερότητα του βλάχικου τραγουδιού. Ακούστηκε στο Θέατρο Χατζόκου το Δεκέμβριο του 1985 σε φεστιβάλ χορού για τα 2.300 χρόνια της Θεσσαλονίκης, σε παγκόσμιο συνέδριο για την έρευνα του χορού και τη διατήρηση της πολυμορφίας κάτω από την αιγίδα του Υπουργείου Πολιτισμού, από το Ελληνικό Τμήμα της Διεθνούς Οργάνωσης Λαϊκής Τέχνης, το Διεθνές Συμβούλιο Χορού της UNESCO, το Θέατρο Χορών Δώρα Στράτου και το Δήμο Άργους. Τραγούδισε στο κατάμεστο Ηρώδειο στην εκδήλωση «Τα μυστικά της Εγνατίας» σε συνεργασία με τον μουσικοσυνθέτη Νίκο Κυπουργό το 2018. Ο Γιώργος τραγούδισε όλες τις πτυχές της βλάχικης ζωής. Το μεγαλείο της φύσης και το δέσιμο των βλάχων με αυτήν. Τα τραγούδια «Αράβδ είναι Μαμαράτ» που ακούσαμε κατά την έναρξη και το «Κέντου Βαγίνα Ρούσιου Μάιου» φανερώνουν τον ασίγαστο πόθο για το πότε θα έρθει η άνοιξη, θα έρθει το καλοκαίρι, να βγουν οι βλάχοι στα βουνά και επιβεβαιώνουν τα γραφόμενα του Γάλλου μερεγητή Πουκεβί ότι τους βλάχους κάτι σαν φυσικό τους τραβούν τα ψηλά βουνά και τα κρύα τα νερά, ενώ το «Δίνει το άμνος κουπλόιλι» και το «Ντάντι νιάουν του μούντι» δείχνουν πολύ παραστατικά τις αλλαγές της φύσης και τις άγριες συνθήκες στα βουνά που ανάγκαζαν τους βλάχους να πάρουν το δρόμο για τα χυμαδιά του κάμπου και καθόριζαν την ημερομαδική ζωή τους. I
πολυφωνικό τραγούδι στους βλάχους είναι παραδοσιακό και περίπου γενικευμένο, υπάρχουν όμως περιπτώσεις σε πολλά τραγούδια να είναι τραγουδισμένα και προσωπικά. Σε αυτή την κατηγορία υπάρχονται ειδικά τα κυρατσίδικα τραγούδια, τα κτηνοτροφικά και πολλά ερωτικά, στα οποία αντανακλάται η μοναχική ζωή των κυρατζίδων και των κτηνοτρόφων. Στα μονοφωνικά τραγούδια ανήκει και το επόμενο, το οποίο αναφέρεται στα βουνά του Βερμίου. Διασώθηκε από ιδιωτική συλλογή βλάχικων τραγουδιών του Βασίλη Παζάρα το 1966. Voi, voi mundze τη λελιέ, νίκαν θιάμες βεπλικάτς. Εσείς βουνά του ελιά, ακόμα λίγο να χαμηλώσετε. Αυτό το τραγούδι δεν έχει ανάγκη την ομάδα. Απαιτεί εκτέλεση ατομική. Διψάει για τη φωτιά που έρχεται να ζεστάνει την ψυχή. Την ψυχή που ατενίζει σε ευθεία βολή μέσα από βουρκωμένα μάτια. Την ψυχή που ήρθε και έφυγε. Την ψυχή που έρχεται και φεύγει μόνη. Πάντα. Ντάιμα. Ερμηνεύει ο Γιώργος Παράσχος.
χρυσό του ουρανού, με το ανάλ του Πρεμεγούλε, τις αρετές της με το Τάνα Μιά, Τάνα Λιντάντε, τον έρωτα με το Ίτσα. Ο πόνος της ξενιτιάς δεν λείπει από τα τραγούδια του Γιώργου Μανέκα. Όλα η μούντι σιόλα τζάνα, καθώς και μνήμες από την κτηνοτροφική ζωή, Πικουράου Ιόνια Ραμ, Λατουρέστη Αλουκόλη και κυρατζίδικη ζωή, Μάρτινα Διαμάρη και Γκισίνάτσια. Η ζωή των κλεφτών ζωντανεύει μέσα από το Ιάννα Χουάρα Ντεφούρη, αλλά και η κοινωνική και αστική ζωή μέσα από διάφορα τραγούδια. Δεν άφησε χωρίς τραγούδι και το γενέθλιο τόπο του Τιβέρια. Έστρα νογίν φουμέλη τη γιος, νογίν φουμέλη τη βέρια και το «Ιαντούτι λένε λε γιατρού, λα γιατρού λου Τιβέρια». Χαρισματική φύση ο Γιώργος Μανέκας πρωταγωνίστησε σε ταινίες μικρού μήκους, όπως οι πρωταχρονιές της Κυραγιαννούλας του σκηνοθέτη Αβιέρη για την ΕΡΤ το 1986, το Καθοδόν του Κανκάρη του σκηνοθέτη Μπαζίμπαγλη για το Υπουργείο Πολιτισμού το 1988, το Χίου Αρμούν, είμαι Αρμάνος Βλάχος, στο βλάχικο αντάμωμα στο σινεμά, σε συνεργασία με το Μουσείο Κινηματογράφου Θεσσαλονίκης το 2017 της σκηνοθέτηδας Δελιδάκη και σε αναπαραστάσεις του Συλλόγου, όπως τις παραγωγές του Συλλόγου Βλάχων Βέρειας του Κάλιο Τρίτου Αρνίου, δηλαδή στο δρόμο για τα Χυμαδιά το 2012, «De Primavera până toamna» από την Άνοιξη ως το φθινόπωρο το 2015, «De la Crăciun până la Foti» από τα Χριστούγεννα ως τα Φώτα και στην εκδήλωση «Η Επανάσταση» του 1821 μέσα από το βλάχικο τραγούδι. Είχε πρωταγωνιστική συμμετοχή στο γιορτινό χριστουγεννιάτικο πρόγραμμα στην ΕΡΤ το 2006, σε συνεργασία με τη δημοσιογράφο Χρύσα Σάμου και υπεύθυνη της εκπομπής Διασπορά. Εμφανίστηκε επίσης σε πολλά τηλεοπτικά τοπικά κανάλια, καθώς και σε τηλεοπτικούς σταθμούς των Βαλκανίων. Και μια άλλη διάσταση. Ο Γιώργος ήταν πολύ συνεργάσιμος από διάφορες θέσεις, είτε ως μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου, είτε ως απλό μέλος, συνεργαζόταν με πολύ κατανόηση με όλους και ήταν πολύ παραγωγικός.
Η συνεργασία του με τον άλλο μεγάλο τραγουδιστή του συλλόγου, τον Νίκο Αυγέρο, ήταν για 40 χρόνια άψογη, καθώς και με τους δύο κλαρινίστες, τον Φώτη Καραβιώτη και τον Δημήτρη Παράσχο, που αναδείχθηκαν μέσα από τα σπλάχνα του συλλόγου. Ήταν πολύ κοντά στα νέα παιδιά του συλλόγου που πλαισίωναν τα χορευτικά και χοροδιακά σχήματα. Τα ενθάρρυνε όταν διαπίστωνε καλή φωνή και θέληση να πάρουν το μικρόφωνο και να τραγουδήσουν σε διάφορες δράσεις του συλλόγου. Αποτέλεσμα μιας τέτοιας πρακτικής ήταν να αναδειχθούν στο τραγούδι πολλά νέα παιδιά, γιατί ήταν ακράδαντη η πίστη του ότι ήταν μια αναγκαιότητα για να σωθεί το βλάχικο τραγούδι ατόφιο και χωρίς αλλοιώσεις, έπρεπε να το γνωρίσουν και να το τραγουδήσουν οι νέες γενιές. Και όχι το τραγούδι ως αυτό σκοπό, αλλά ως μέσο για να σωθεί η βλάχικη γλώσσα, ως ένα μέσο επίκλησης της συλλογικής μνήμης. Φωνές μόνες, ασυνόδευτες, που αιωρούνται σε ένα τόπο ανοιχτό, διασχίζουν το μεγάλο ρέμα, αντικρίζουν τον οργωμένο τόπο. Κάποτε χόρευαν οι λύφες εκεί, στη θέση τους, κάτω από τα χαλάσματα, αγριόχορτα και τσουκλίδες. Το τραγούδι αναφέρεται στη χρονική περίοδο μετά την καταστροφή των μεγάλων λιβαδιών στις 4 Μαΐου 1944. Ερμηνεύει ο Θανάσης Βακάλης.
escutou, fechou a voz de dinos me choro, minha lessais e nos chutets, μην λαβώ μας του γυναίτς. Άφησα μάνα με πόνο, το παιδί σας για να παντρευτώ. Άφησα και ομορφιές για να έρθω στα καλά σας. Τραγούδι του γάμου που τραγουδιόταν με την άφηξη της νύφης στο νέο σπιτικό. Το τραγούδι ξεκινά με το καλωσόρισμα από τα πεθερικά. Ακολουθεί η νύφη που μέσα από τα λόγια της εκφράζει την αγωνία και τις προσδοκίες της για το νέο της σπίτι. Ερμηνεύει η Τάνια Πίσκου. Μία προφητική απάντηση της νέας οικογένειας ακολουθεί μέσα από ένα τραγούδι του γάμου και του Αραβώνα. «Νουν τι αρέλη φιάτε νίκα, σου γίνουλα νόη, μη γελιέσαι κορίτσι μικρό και μην έρχεσαι σε μας». Πείτε
Ακολουθεί ένα αστικό, ερωτικό τραγούδι, η Λένα, ερμηνεύει η Τάνια Πατσίκα.
Ο Σύλλογος πλήρωσε στο Χάρο μεγάλο φόρο τα τελευταία χρόνια. Γιώργης Τσιαμήτρος, Γιώργος Πράπας, Τάκης Πατσαβούρας, Αντώνης Τούσικος, Γιώργος Πίσπας, Δημήτρης Αρκάδας, Γιώργος Κούσιος, Γιώργος Αυγέρος, Λιάννα Θοδωρίκα, Γκόγκος Αποστόλης, Αντώνης Γιώγας, Στέλιος Μπέλας. Απόψε, τιμώντας τον Γιώργο Μανέκα, τιμούμε και όλους αυτούς που συνέβαλαν στην ενδυνάμωση του Συλλόγου. Η δωρική φωνή του Γιώργου θα μεταφέρει τις μνήμες της χιλιόχρονης ιστορίας των Βλάχων και θα διαιωνίζει μέσα στο πέρασμα του χρόνου όλες τις εκφάνσεις στις πιο λεπτές τους αποχρώσεις της βλάχικης ζωής. Ο Γιώργος Μανέκας τίμησε με τη διαβίου ενασχόλησή του την ιστορία, τον πολιτισμό, την γλώσσα, τους Βλάχους. Όμως αυτός ο σεβασμός ήταν αμφίδρομος. Οι Βλάχοι της Βέρειας, οι άλλοι σύλλογοι της Ελλάδας και των Βαλκανίων τον τίμησαν με διακρίσεις και βραβεύσεις. Ο Σύλλογος Βλάχων Βέρειας θα αφιερώσει ένα σημαντικό χώρο στο ιδιόκτητο σπίτι του για να στεγαστεί το ανεκτήμητης αξίας αρχείο του. Το φετινό ημερολόγιο του Συλλόγου, που επιμελήθηκε ο αδελφικός του φίλος και μέλος της Επιστημονικής Επιτροπής, κύριος Τάκης Γκαλαΐτσης, είναι επίσης αφιερωμένο στη μνήμη του. Η κορυφαία των δράσεων in memoriam στη μνήμη του Γιώργου Μανέκα είναι η έκδοση ενός διπλού CD με τίτλο «Ο Ερχομός», που περιλαμβάνει πλούσιο πολυσέλιδο ένθετο, το οποίο περιέχει και 19 βλάχικα τραγούδια. Ο Σύλλογος προχώρησε σε αυτή την έκδοση, υλοποιώντας την παρακαταθήκη του Γιώργου ότι για να σωθεί το βλάχικο τραγούδι πρέπει να το τραγουδήσουν οι νέοι. Τα τραγούδια ερμηνεύουν οι νέοι και οι νέες που μας τραγούδησαν απόψε, καθώς και ο Αποστόλης Καραμίχος και Μιχάλης Φουνταλής, που δεν κατάφεραν δυστυχώς να είναι απόψε εδώ μαζί μας. Κατά την επιμέλεια της έκδοσης, καταγράφηκαν τα τραγούδια στη βλάχικη γλώσσα και αποδόθηκε μετάφρασή τους στην ελληνική. Συμπεριλήφθηκε πλούσιο φωτογραφικό υλικό, όχι μόνο του Γιώργου Μανέκα, αλλά και τεκμήρια του μακρινού παρελθόντος. Σπάνιες παλιές φωτογραφίες από το αρχείο του Συλλόγου και αρχεία ιδιωτών. Παράλληλα, αξιοποιήθηκαν όλα τα σύγχρονα ψηφιακά εργαλεία και δημιουργήθηκε ένα βίντεο διάρκειας 1,5 ώρας που περιλαμβάνει, εκτός από την βιντεοσκόπηση της ζωντανής ηχογράφησης, βίντεο με πληροφορίες για τα τραγούδια και μέρος επαγγελίας. Ολόκληρο το βίντεο είναι διαθέσιμο για δωρεάν προβολή στο κανάλι του Συλλόγου Βλάχων Βέρειας στο YouTube και μπορεί κανείς να το παρακολουθήσει μέσω ενός ενσωματωμένου QR κώδικο στο έντυπο. Την έκδοση αυτή σας καλούμε να την αποκτήσετε όλοι και όλες, που μπορείτε να την προμηθευτείτε και απόψε στα σημεία πώλησης που βρίσκονται στις εξόδους αυτής της αίθουσας. Αυτή η εκδήλωση δεν θα μπορούσε να επιτευχθεί χωρίς τη συμβολή των παιδιών που τραγούδησαν. Λέμη Γατοπούλου, Κωνσταντίνος Μέλος, Θανάσης Μπακάρης, Γιώργος Καράσος, Τάνια Πατσίκα, Τάνια Πίσκου, Νίκος Ταμανίκης. Φυσικά χωρίς τη συμβολή του τμήματος της χοροδίας, αλλά και των μουσικών μας, με τη σειρά. Αντώνης Παπαδόπουλος στα χρωστά. Στο λαούτε Αποστόλης Πιτζιέρος. Στο ακορντεόν Πέτρος Κουκουλιάρης. Στο κλαρίνο Φώτης Καραμπέτης και Δημήτρης Παράσκος. Στην τροπέτα ο Θοδωρής Τικαράς και στο βιολί ο Θάνος Ρούμπος. Για τα κείμενα συνεργάστηκαν ο Τάκης Γκαλαΐτσης και ο υποφαινόμενη Βάης Ζαρούρα, σκηνοθεσία Σταμάτης Χρυσής και στον υποβολέα ο κύριος Τάκης Καραγιάννης. Φτάνοντας στο τέλος αυτού του αφιερώματος, νομίζω ότι θα συμφωνήσετε πως η απώλεια, κάθε απώλεια γύρω μας, είναι μια ευκαιρία επανεξέτασης της ζωής μας. Εκείνοι που δεν έχασαν πολλά, συνειδητοποιούν την καλοτυχία τους. Εκείνοι που την έζησαν, επαληθεύουν κάθε φορά την απολυτότητά της. Και ότι το αντίθετο της ζωής τελικά δεν είναι ο θάνατος, αυτές οι έννοιες συνυπάρχουν.
Το αντίθετο της ζωής είναι η λύθη. Πεθαίνει κάποιος κάτι μέσα μας όταν πάβουμε να το θυμόμαστε. Κυρίες και κύριοι, αυτή η μνήμη είναι σήμερα δική μας. Αύριο, πολύ πιο σύντομα από όσο όλοι εδώ πιστεύουμε, θα είναι άλλον. Αλλά ποτέ δεν θα είναι κανενός, γιατί η μνήμη είναι μήτρα και μάλιστα παντοτινή. Φράτε Γιώργη Μανέκα, βαταβέμ του Μίντι, του Σούφλιτς, του Ίνιμα, Ντάιμα. Σας ευχαριστούμε όλες και όλες που ήρθατε απόψε εδώ. Το πλάι του τραγούδι για να επιβιώσει πρέπει να υπάρχει κόσμος που να ασχολείται με αυτό. Αν δεν τα καταγράψεις και αν δεν τραγουδήσεις και σφάρασου τα τραγούδια, εγώ παραδείγματος χάρη τα βλάκια, δηλαδή δεν θα μείνει τίποτα. Για όσα έσωσες για εμάς, Γιώργο Μανέκα, σε ευχαριστούμε. Στην αναχώρησή σου, αντίο δεν σου φυλάξαμε. Η μνήμη είναι μήτρα και μάλιστα παντοτινή. Αφιερωμένη λοιπόν σε σένα τώρα και κάθε φορά αυτή η ακριβή απάντηση. Ο ερχομός. Κτσέ, κέντου, ούνε μιλέτη κιάρι. Αέστου τη τσόρε λούκρου, καριτσένου κέπτου, ή αστή μουσικά σκέντικλου. Όταν ένα μιλέτη χάνεται, στο τέλος εκείνη που προτάσει τα στήθη και αντιστέκεται είναι η μουσική και το τραγούδι.
Ευχαριστούμε πολύ που ήσασταν απόψε εδώ. Καλή σας νύχτα.